Πάμε, αρχίστε. Νιώθεις που σ' αποφύγει λίγο. Αυτό ήταν. Είμαστε έτοιμοι. Εμένα σας. Όχι ρε, όχι. Όχι, εγώ από ποιος και τα δύο χέρια. Να το κάνουμε υπερδύναμη. Εγώ και τα δύο. Ναι. Και δώστε και εσείς ρε παιδί. Οπα. Πήρα τώρα ο Γιώργος. Μέταλλη. Είναι ενέργεια να με δύο περνάει. Τι ενέργεια. Χορεύει τώρα.